Ξεκινείτε. Από πού να αρχίσω? Έλα, φιλάκι. Από πού να αρχίσω? Ποιον να πρωτοευχαριστήσω? Λοιπόν, ξεκινάω από εσάς, από το κοινό, από το χωριό, από όλους τους κατοίκους και των γύρω χωριών. Έχω περάσει μαζί σας πάρα πολύ ωραία. Με έχετε στηρίξει στα μαγαζιά. Σε γάμους σας έχω μοιραστεί τις χαρές σας. Σε βαπτίσεις, σε γάμους, σε διάφορες εκδηλώσεις. Ήσασταν πάντα εκεί. Πήρα πολύ αγάπη από εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ένας λόγος που ήρθα σήμερα είναι και το χωριό. Ήρθα για σας. Λοιπόν, συνεχίσω τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον πρόεδρο, τον Βλάχο τον Θανάση, για την πρόσκληση, και εγώ δεν θα μπορούσα να αρνηθώ ένα τέτοιο κάλεσμα. Θέλω να συγχαρώ τα παιδιά, να συγχαρώ τα παιδιά στο μουσικό. Πάρα πολύ ωραία, πολύ ωραίο έργο κάνετε. Είναι πολιτισμός το τραγούδι, η μουσική. Είναι παράδοση, ελληνική παράδοση, όπως και ο χορός. Να συγχαρώ και την κυρία σας, και εκείνη υπέροχη και τα παιδιά. Συγχαρητήρια. Να πω και για το μαέστρο μου, το Βασίλη, πολυετή συνεργασία, άψογη συνεργασία. Το λέω ειλικρινά. Περίπου στα 15 χρόνια, χειμώνα καλοκαίρι, γάμους, βαπτίσεις, διάφορες εκδηλώσεις. Πάντα με χαρά, δεν υπήρχε μεταξύ μας ούτε συγκρούσεις, ούτε εντάσεις. Είμαστε μια ομάδα και παραμένουμε ακόμα πολύ αγαπημένοι. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι έχει κάνει. Αυτός έχει για μένα. Να σταθώ και στον Μπαμπουλίνο μας και στον Μπαμπουλίνο, εξαίρετο κλαρίνο, και εκείνος πολύ καλός συνάδελφος χρόνια, όσα και με τον Βασίλη. Τώρα θα ξεχάσω. Τα παιδιά την ορχήστρα, έχω εδώ τον Δημήτρη, τον Εμίλιο, τον Θωμά, την Ελευθερίτσα. Έχουμε συνεργαστεί αρκετές φορές. Τον Τρίφωνα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς. Τώρα τι άλλο, ποιον άλλον ξέχασα? Κωστάκι μου, και σένα. Κωστάκι, για μένα είσαι Κωστάκης. Για μένα είσαι Κωστάκης. Συγχαρητήρια για το έργο σου, για την εξέλιξή σου, για τις σπουδές σου, για αυτά που δίδεις στα παιδιά. Αλλά για μένα είσαι, παρόλο που έγινες και μπαμπάς, για μένα είσαι ο Κωστάκης. Το ξέρω από πολύ μικρό. Λοιπόν, θα σας πω κι εγώ μερικά τραγουδάκια και εύχομαι να περάσουμε ωραία. Ευχαριστώ πολύ.